Είσαστε έτοιμοι? Μάλιστα, καπετάνιε. Δεν σας ακούω. Μάλιστα, καπετάνιε. Στη θάλασσα σε ανανά. Ο Μπobs Φουγγαράκης. Κίνδυνος είναι και είναι μελάς. Ο Μπobs Φουγγαράκης. Πάρε ένα ψάρι και πάμε κοντά. Σκάσε με τώρα, Συγχαρητήρια, σεφ. Καρκίνο. Where? I don't wanna fucking hear it! Oh shit. We will go again. Πάτρικ, είσαι ο καλύτερος μου φίλος όλη τη γειτονιά. Stop fucking crying, bitch! Where? I don't wanna fucking hear it! Και βέβαια, Πάτρικ, όποιος έχει μάτια το βλέπει. Πιστεύω πως το κίνημα είναι άσχημο. Πάτρικ, τι κάθεσαι και μου λες? Μπόμπς Φουγγαράκη, δεν θέλω ούτε να σε ξέρω πια. Τις θυμίζεις στους κατοίκους του βυθού. Αν είχα 3 τότε θα είχα σίγουρα 3 ευρώ. Πάτρικ, άκουσα πως ζητάνε κάποιον στο μαγαζί με τα ζώα για να κάνει το άχυρο. Τότε κι εσύ είσαι πολύ χαζός. Ναι, και εσύ το ίδιο είσαι τσέπε. Και εσύ είσαι γαλοπούλα. Τι είναι αυτό? Αυτό που είσαι εσύ. Τότε εσύ είσαι χειρότερος. Είσαι πολύ κίτρινος. Και ξέρεις τι άλλο είναι κίτρινο? Τι? Δεν με νοιάζει τι λες για μένα. Έτσι κι αλλιώς δεν θέλω να σε ξαναδώ ποτέ στα μάτια μου. Σαρόμοιαλε. Καλαμάρι, πνίγεσαι! Ξέρω τι πρέπει να κάνω, μα πρέπει πρώτα να πλύνω τα χέρια μου. Τέλος πάντων. Wait. What the Πάτρικ, με έσωσες. Αλήθεια. Ναι, μου έσωσες τη ζωή, φίλε μου. Φίλε. Ναι, Πάτρικ, είμαστε φίλοι. Μόνο φίλοι. Λοιπόν, τι θα κάνουμε απόψε, καλύτερε μου φίλε? Έλεγα να παίξω ένα σόλο στο κλαρινέτο μου. Κλαρινέτο? Λατρεύω τη μουσική. Α, ποιος τους χρειάζεται? Άλλωστε δεν έχουν πλάκα, έτσι, Γκάρι? Γκάρι? Flashback. Κι άλλο είναι κίτρινο.
fucking crying, bitch! Where? I don't wanna fucking hear it! End of flashback.